ξεκινάμε. Ήταν ένα δύσκολο μάτι για την ομάδα μου. Από την αρχή είχαμε επισημάνει τις δυσκολίες αυτού του μάτς. Σε αυτόν τον κάκιστο αγωνιστικό χώρο ήταν δύσκολο να παιχτήσει με τα ποιοτικό ποδόσφαιρο. Και επειδή ο Αλέξανδρος είναι μια πολύ ποιοτική ομάδα, δεν μπόρεσε να αποδώσει τα αναμενόμενα σε αυτόν τον αγωνιστικό χώρο. Ευχηθήκαμε να κρατήσουμε το 0 στα μετώπιση γύρω μέχρι το 30 περίπου. Και εκεί πιστέψαμε ότι θα πάρουμε το μάτς, που αποδείχθηκε βέβαια λάθος μας. Στη συνέχεια έρθει και η κόπωση, αλλά και η διαφορά από κάποιους συμπαίκτες μου και δεχτήκαμε 2 απανωτά τέρματα. Εκεί πιστεύω ότι κρίθηκε το μάτς, γιατί όποιος πετύχει τον γκολ σε τέτοιου είδους παιχνίδια, παίρνει και το μάτς. Εγώ θέλω να ζητήσω ένα μεγάλο συγγνώμη στους οπαδούς της ομάδας μας, που μας ακολουθούν πιστά παντού. Σήμερα γέμισαν το γήπεδο, άρχισαν να τους πληγώσαμε για ακόμη μια φορά. Θέλω να σας υποσχεθώ ότι εγώ και οι συμπαίκτες μου θα καταβάλουμε τα μέγιστα, ώστε ο Αλέξανδρος να φτάσει εκεί που το αξίζει, στην κορυφή. Και ότι αυτή η νοοτροπία του τρώμε 4-5 γκολ θα αλλάξει. Δεν είναι δυνατόν να παίζει τον Αλέξανδρο τέτοια βαριά φανέλα και να διαφορήσει. Θα το συζητήσουμε και με τη διοίκηση και με το Ghost και πιστεύω να βρεθεί μια λύση. Ακούω ερωτήσεις. Ευχαριστώ.